Ο αγώνας συνεχίζεται γιατί δεν έχουν λυθεί τα προβλήματα. Αλλά παλεύουμε για να ξέρουμε τι θα τρώμε τα επόμενα χρόνια εμείς και οι επόμενες γενιές. Και δυστυχώς αυτά που θα τρώμε μάλλον δεν θα είναι ούτε ελληνικά και θα είναι αμφιβόλου ποιότητα. Ο συνάδελφος Τζολάκος Τάκης. Από τον μπλόκο Αλμοπίας, ο συνάδελφος. Είμαστε διατεθειμένοι να παραμείνουμε σήμερα στην Αθήνα, να πιέσουμε το μέγιστο την κυβέρνηση, έτσι ώστε να της δείξουμε ότι ο πρωτογενής τομέας αλλά και ολόκληρη η κοινωνία είναι μια γροθιά και δεν πρόκειται να κάνουμε ούτε βήμα πίσω αν δεν ικανοποιηθούν τα αιτήματα επιβίωσης.